Καλημέρα σας, σήμερα είναι 3η 29 Ιανουαρίου και παρακολουθείτε την βίντεο ανάλυση της FX Greece. Ξεκινάμε την ανάλυση μας από το ημερήσιο γράφημα του ευρώ σε σχέση με το δολάριο, όπου παρατηρούμε πολύ καθαρά πλέον τον πλάγιο σχηματισμό τον οποίο διαμορφώνεται μετά τις κορυφές του περασμένου Νοεμβρίου. Έχουμε αναγνωρίσει έγκαιρα αυτό το σχηματισμό, έχουμε αναφερθεί σε αυτόν αρκετά μέσα από τις αναλύσεις μας και βλέπουμε ότι από την περασμένη εβδομάδα βρισκόμαστε πλέον σε ένα ανωδικό σκέλος στα πλαίσια αυτού του πλάγιου σχηματισμού. Οι πιθανότητες συνέχισης ως το πάνω ευρώ στην περιοχή του 49-20, ακόμα και στην περιοχή των προηγούμενων υψηλών στην περιοχή του 49-50, είναι πάρα πολλές. Ας δούμε στα βραχυχρόνια γραφήματα πώς εξελίσσεται αυτή η κίνηση. Βλέπουμε λοιπόν στο ρηαίο γράφημα το πώς εξελίσσεται αυτή η κίνηση. Υπάρχει μια ανωδική τάση, η οποία δεν είναι τόσο έντονη. Χαρακτηριστικό, βλέπουμε ότι όλες οι προηγούμενες διορθώσεις μπαίνουν στην περιοχή του προηγούμενου, κάθε διόρθωση μπαίνει στην περιοχή της προηγούμενης κορυφής. Γεγονός που ταιριάζει με ένα ανωδικό σκέλος στα πλαίσια ενός τριγωνικού σχηματισμού και αυτό πιστεύουμε να συνεχιστεί. Οπότε, για σήμερα βλέπουμε ότι εχθές ουσιαστικά η ανωδική κίνηση τέριαζε απόλυτα με το βασικό μας σενάριο. Ήμασταν αγοραστές στην περιοχή του 46-60-46-80 και στην περιοχή του 48, όπως είχαμε αναφέρει και στην ανάλυση μας εχθές, δοκιμάσαμε πωλήσεις. Για σήμερα η τακτική την οποία θα ακολουθήσουμε θα εκμεταλλευτούμε την όποια διορθωτική κίνηση προς την περιοχή του 47-47-10 ή στην περιοχή του 46-50, λίγο χαμηλότερα με 46-60, για να δοκιμάσουμε πάλι αγορές, προσδοκώντας τη συνέχιση του ανωδικού σκέλους σε αυτόν τον πλάγιο σχηματισμό και την επαναπροσέγγιση της περιοχής του 48 σε πρώτη φάση ή και ακόμα ψηλότερα στην περιοχή του 49-49-20. Στην περιοχή του 49-49-20 θα θέσουμε τα όρια μας, εκεί θα κλείσουμε τις όποιες βραχυχρόνιες θέσεις έχουν ανοιχτεί και ειδικά γιατί ούτως ή άλλως σε περίπτωση που ανοιχτούν θέσεις στην περιοχή του 47 μας δώσει την ευκαιρία αγορά και ανοίξουμε θέσεις και κινηθεί ανωδικά, σε περίπτωση ανωδικής διάσπασης του 48-20 πιθανόν να προσθέσουμε και θέσεις. Οπότε η περιοχή του 49-49-20 που ήταν και το εύρος του πλάγιου σχηματισμού που είδαμε στο ημερήσιο γράφημα θα τη χρησιμοποιήσουμε για πωλήσεις. Ουσιαστικά, σήμερα δηλαδή θα περιμέναμε μια πιθανή κίνηση προς αυτά εδώ τα επίπεδα ή και λίγο χαμηλότερα διάσπαση του καναλιού που βλέπουμε, να οδηγήσει ξανά σε κίνηση προς την περιοχή του 48-48-20, συνεχίζοντας διαμορφώνοντας ένα πλάγιο σχηματισμό. Ας μην ξεχνάμε ότι αυτή η εβδομάδα είναι μια εβδομάδα γεμάτη σημαντικές ανακοινώσεις. Έχουμε την Τετάρτη το βράδυ τα επιτόκια στην Αμερική. Έχουμε πάλι νέα για τις κατοικίες, έχουμε για τις πωλήσεις των κατοικιών. Έχουμε την Παρασκευή το δίκτυο ISM, τις νέες θέσεις εργασίας. Οπότε είναι μια εβδομάδα με έντονες ανακοινώσεις. Όπως έχουμε αναφέρει στις αναλύσεις μας, κρατάμε τις θέσεις μας μικρές. Κρατάμε τα stop, όπως βλέπουμε οριοθετούμε τα stop μας κάτω από τις σημαντικές στηρίξεις ή τις αντιστάσεις που ορίζουμε μέσα από τα γραφήματα. Το βασικό όμως είναι ότι κρατάμε τις θέσεις μικρές έως ότου να δούμε πλέον πάλι ένα καθαρότερο σχηματισμό να διαμορφώνεται ίσως από αυτά εδώ τα πλάγια επίπεδα και ώστε να μπορέσουμε να έχουμε και περισσότερες ενδείξεις για να καθορίσουμε μια σαφέστερη στρατηγική αλλά και να ακολουθήσουμε πιο βραχυχρόνιους στόχους. Για την ώρα όμως το βασικό σενάριο επαναλαμβάνουμε ότι βλέπει τη συνέχιση της κίνησης μέχρι την περιοχή του 49-49-20. Περνώντας στη τερλίνα τώρα σε σχέση με το δολάριο, παρατηρούμε την ίδια διακύμανση. Είδαμε ότι το βασικό πτωτικό κανάλι ουσιαστικά κρατάει την κίνηση. Αν ενώναμε φυσικά αυτές τις κορυφές, είδαμε μια κίνηση πάνω από την γραμμή που οριοθετούσε τις κορυφές από τα υψηλά του Νοεμβρίου. Ωστόσο, αυτή η κίνηση που έγινε πάνω δεν είχε τα χαρακτηριστικά μιας διάσπασης, οπότε προτιμούμε να κρατήσουμε να οριοθετούμε την κίνηση με το οδικό κανάλι, χρησιμοποιώντας τα χαμηλά και δημιουργώντας παράλληλη γραμμή. Οπότε βλέπουμε προς τα πάνω ότι η στερλίνα ήδη έχει μπει συναντά σημαντικές αντιστάσεις στην περιοχή του 99-30-99-50 σε πρώτη φάση, με τις σημαντικότερες αντιστάσεις φυσικά να βρίσκονται στην περιοχή του 2-0-0-80% ή και στο 2-2-0-30 φυσικά. Ας δούμε πώς εξελίσσεται η κίνηση στα βραχυχρόνια γραφήματα. Παρατηρώντας το τετράωρο γράφημα, βλέπουμε ότι διαμορφώνεται ένας πλάγιος σχηματισμός. Αυτός ο πλάγιος σχηματισμός θεωρούμε ότι θα συνεχιστεί ίσως και σήμερα, ίσως να δούμε μερικές διακυμάνσεις μεταξύ αυτών των επιπέδων, μεταξύ της περιοχής του 1,97-30-50 που είναι σημαντική στήριξη για σήμερα και της περιοχής του 1,90 κοντά στο 1,99. Και φυσικά μια ανωδική του διάσπαση θα μας οδηγούσε στην περιοχή θα βάλουμε σαν πρώτο στόχο την περιοχή του 2,030.
Ας δούμε και την εικόνα στο ρέο γράφημα. Βλέπουμε λοιπόν το ανωδικό κανάλι πλέον το οποίο οριοθετεί αυτή την κίνηση. Βλέπουμε και τον πλάγιο σχηματισμό τον οποίο διαμορφώνεται. Κατά συνέπεια, ποια τακτική θα μπορούσαμε να ακολουθήσουμε? Πιθανές διορθώσεις προς την περιοχή του 97, 40, 97, 60 μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε για αγορές, προσδοκώντας καταρχήν την επιστροφή προς τις κορυφές του 98, 70, 99, ενώ μια ανωδική διάσπαση, πιθανή πλάγια συσσόρευση και ανωδική διάσπαση του 99-30 θα την ακολουθήσουμε με μια καθαρή διάσπαση για αγορές, με το στόχο, όπως είπαμε προηγουμένως, στην περιοχή του 2-0-0-20, 40. Σε αυτά εδώ τα επίπεδα θα δοκιμάσουμε θέσεις πώλησης, γιατί θεωρούμε ότι το πέρασμα από εκεί θα είναι δύσκολο και θα συναντήσει πολιτές σε πρώτη φάση. Στα stop για τις αγορές στην περιοχή του 97-40, 97-50 θα τα θέσουμε κάτω από την περιοχή του 97-20 τουλάχιστον. Το προτιμότερο θα ήταν να τα θέσουμε κάτω από την περιοχή του 97-10, ενώ πιθανές πωλήσεις στην περιοχή του 2-0-0-20-40. Ίσως να μην δοκιμάσουμε stop, ίσως προσθέσουμε θέσεις στην περιοχή του 2-0-80-100, την οποία θεωρούμε σημαντική αντίσταση. Κατά συνέπεια, βλέπουμε το ανωδικό κανάλι και μπορούμε να καθορίσουμε και τους στόχους μας και την τακτική μας. Περνώντας το δολάριο τώρα σε σχέση με το yen, βλέπουμε ότι η συμπεριφορά παραμένει γνωστή στο ζευγάρι. Βλέπουμε ότι μετά από μεγάλες πτωτικές κινήσεις, αυτό που πάντα κάνει είναι η διαμόρφωση μεγάλων πλάγιων κινήσεων. Οπότε αυτό συνεχίζεται και τώρα. Στηρίξεις στην περιοχή του 106-106-30 μπορούν να δοκιμαστούν πάλι για αγορές, ενώ η πιθανή προσέγγιση στην περιοχή του 107 60-107-80 θα τις χρησιμοποιήσουμε για πωλήσεις. Κρατάμε πάντα τις θέσεις μικρές ή απέχουμε από το ζευγάρι στη συγκεκριμένη περίπτωση. Πιθανή διάσπαση της περιοχής του 108, καθαρή διάσπαση της περιοχής του 108 ή καθαρή διάσπαση της περιοχής του 105 μας βάζει, φυσικά δείχνει ότι θα ακολουθήσει τάση και θα διαμορφώσουμε διαφορετική στρατηγική και θα κυνηγήσουμε διαφορετικά τις κινήσεις. Σε περίπτωση πάντως που το 108 διασπαστεί ανωδικά, θα περιμένουμε την προσέχηση, επιτρέπει την κίνηση 200 μονάδων τουλάχιστον προς τα πάνω, προς την περιοχή του 110-110-20. Το δολάριο σε σχέση με το ελβετικό τώρα κινήθηκε βάσει του σενάριου μας. Είπαμε ότι μετά τη μεγάλη πτωτική κίνηση, η πρώτη αντίδραση προς την τελευταία περιοχή συσσόρευσης μας έδωσε ευκαιρίες για θέσεις πώλησης. Είδαμε μια διόρθωση ακριβώς στην περιοχή του 50% προς την περιοχή των προηγούμενων χαμηλών. Παραμένουμε εκτός από το ζευγάρι, δεν έχουμε θέσεις. Πιθανόν να συνεχιστεί αυτή η πλάγια διακύμανση. Πιθανή διάσπαση των προηγούμενων χαμηλών, αυτή τη βάση στην περιοχή του 1,08-20-30. Φυσικά θα ανοίξει το δρόμο για τουλάχιστον 100-150 πίψ χαμηλότερα. Αυτά έχουμε για σήμερα. Χρειάζεται προσοχή, όπως είπαμε. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι το συναίσθημα για το δολάριο παραμένει αρνητικό. Όλοι παίζουν τώρα και παίρνουν θέσεις κατά του δολαρίου περιμένοντας τις ανακοινώσεις της Fed. Φυσικά η Τετάρτη και οι μέρες που θα ακολουθήσουν θα είναι οι μέρες έντονων διακυμάνσεων. Οπότε χρειάζεται μεγάλη προσοχή στα stop. Ας κρατάμε τις θέσεις μικρές μέχρι τη διαμόρφωση καθαρών τάσεων. Ευχόμαστε επιτυχημένες κινήσεις, επιτυχημένο trading και καλή σας ημέρα.